Στη ρώσικη ρουλέτα. Στα χέρια του Διαμαντίδη ένα σοβαρό κομμάτι της τύχης του πρώτου τελικού. Βάζει την πρώτη. Ο Πεδουλάκης φωνάζει τους ψηλούς και γενικά τους παίκτες, δηλαδή το 4 και το 5 να είναι πίσω, να μην γίνει κάποιο φάουλ. Δεν θέλει να διεκδικήσει το rebound όσο να μην γίνει φάουλ μπροστά. Διαμαντίδης έτοιμος για τη δεύτερη βολή με τον Παναθηναϊκό να προηγείται 2 και να μένει διαφορά στους 2. 81-83. Και τώρα κάνεις φάουλ. 3 δευτερόλεπτα. Ο Παναθηναϊκός παίζει καταπληκτική άμυνα. Παπα-Νικολάου πετάει στα σκουπίδια την τελευταία ευκαιρία που είχε ο Ολυμπιακός σε μια πολύ κακοστημένη επίθεσή του, μολονότι ο χρόνος ήταν πολύς. Ήταν 10 δευτερόλεπτα. Η εξαιρετική άμυνα που παίζει ο Παναθηναϊκός στη γωνία πάνω στον Παπα-Νικολάου δεν επιτρέπει στον Ολυμπιακό να εκτελέσει. Δίνει στον Παναθηναϊκό μια πολύ μεγάλη νίκη. Ο Παναθηναϊκός πετυχαίνει το πολυπόδι, το break, ανατρέπει το πλεονέκτημα έδρας και βάζει μια πολύ μεγάλη πρόκληση στον Ολυμπιακό για να πατήσει. Αλλά